στο σχολείο σε ένα παιδί αν το πρωί φύγει νηστικό, χωρίς να έχει φάει πρωινό? 3 και βασικά πράγματα. Η έλλειψη πρωινού, ειδικά στα παιδιά, έχει παρατηρηθεί ότι μπορεί να έχει συνέπειες έως και 30% μειωμένη ανάπτυξη. Δηλαδή, φανταστείτε ότι ένα παιδί που θεωρητικά από το DNA του είναι γραμμένο να φτάσει το 1,80, το να περνάει πάρα πολλές ώρες νηστικό και να ξεκινάει τη μέρα του χωρίς πρωινό μπορεί να του στερήσει μέχρι και 5 και 6 πόντους. Ή ακόμα και αν ψηλώσει, δεν θα αποκτήσει ποτέ ένα πολύ γερό σκελετό, αλλά αυτό που λέμε ένα πολύ ελαφρύ σκελετό που στη συνέχεια μπορεί να έχει και επιπτώσεις στην υγεία του, εύκολα κατάγματα, πιθανότητες οστεοπόρωσης αργότερα. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, μειωμένη πνευματική ικανότητα. Τα παιδιά που δεν τρώνε ένα σωστό πρωινό, γιατί πρωινό μπορεί να φας και μια λουκανικόπιτα. Δεν είναι πρωινό, όμως θα μιλήσουμε για ποιο είναι το ιδανικό πρωινό. Έχει στη συνέχεια, μετά τη δεύτερη-τρίτη ώρα, μια αυξανόμενη κόπωση, μειωμένη ικανότητα να παρακολουθήσει τα μαθήματα και σαφώς στη συνέχεια, κατά τη διάρκεια της ημέρας, θα καταβάλει πολύ μεγαλύτερη προσπάθεια για να μάθει αυτά που έχει να μάθει. Και να μείνει συγκεντρωμένος και να έχει, βέβαια, πνευματική διάβγεια. Τρίτο και καλύτερο, μειωμένη ανοσοποιητική ικανότητα. Που σημαίνει ότι βλέπετε πολύ συχνά να αρρωσταίνει ένα παιδί στην τάξη και να λείπει περίπου το 30%. Είναι ακριβώς αυτό που λέω. Δηλαδή, μειωμένη κατά 30% η ικανότητα ανοσοποιητικού συστήματος. Οπότε, νομίζω, αυτά και μόνο για αρχή είναι ότι πρέπει για ένα καλό πρωινό. Ποια είναι λοιπόν τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά που πρέπει να παίρνει ένα παιδί με το πρωινό του? Τα 3 βασικά πράγματα που πρέπει να πάρει είναι πρέπει να καλύψει τις ανάγκες του σε ασβέστιο. Φανταστείτε ότι ένα παιδί χρειάζεται τουλάχιστον 2 με 3 μερίδες ασβεστίου την ημέρα. Το ασβέστιο είναι ένα μέταλλο το οποίο κάθε κίνηση που κάνουμε, ακόμα και η καρδιά που αναπνέει, πάει και παίρνει ένα κομματάκι ασβέστιο από τη σπονδυλική στήλη και το πετάει. Αν δεν αντικατασταθεί αυτό δια της στοματικής οδού, σιγά σιγά αυτή η σκελετική μάζα, η τράπεζα ασβεστίου που έχουμε, δεν συζητάμε φυσικά για τα παιδιά που θα χρησιμεύσει και για την ανάπτυξή τους, αρχίζει και εξαντλείται. Βασικό 1, δηλαδή ανάγκη σε ασβέστιο. Δεύτερον, χρειάζεται μια καλή μερίδα δημητριακών ολικής άλεσης και μιλάμε πάντα για ολικής άλεσης, διαφορετικά δεν έχει κανένα νόημα, διότι από εκεί θα πάρει όλο το σύμπλεγμα των βιταμινών B που έχει να κάνει με το νευρικό σύστημα και το νευρικό σύστημα έχει να κάνει σαφώς και με την ικανότητά του να συμμετέχει στα μαθήματα, να έχει δραστήρια, να είναι δραστήριο, να έχει ενέργεια και οπωσδήποτε θα χρειαστεί και μια καλή πηγή βιταμίνης C, η οποία βοηθάει και στην απορρόφηση του σιδήρου και ενισχύει και το ανοσοποιητικό σύστημα. Αυτά είναι τα 3, το ελάχιστο που πρέπει να κάνει ένα παιδί, όχι μόνο το παιδί, και εμείς σαν μεγαλύτεροι. Η παράληψη του πρωινού μπορεί να φέρει επιπτώσεις και στο βάρος του παιδιού? Σαφώς. Οι μεγαλύτερες μελέτες που έχουν γίνει έχουν δείξει ότι οι πιο παχύσαρκοι άνθρωποι είναι αυτοί που αποφεύγουν το πρωινό. Όταν τρως πρωινό, στη χειρότερη των περιπτώσεων, το πολύ να είσαι 8 με 10 πάνω του φυσιολογικού. Σπάνια θα ανέβεις περισσότερο, αλλά πάλι μιλάμε για ένα σωστά συνδυασμένο πρωινό και όχι απλώς έβαλα κάτι στο στόμα μου και έφυγα. Έχουμε ακούσει ότι τα τελευταία χρόνια ότι εμφανίζονται παιδιά με ζάχαρο, με χολυστερίνη, που είναι πολύ θλιβερό. Έχει κάποια σχέση αυτό με το πρωινό ή με την διατροφή συνολικά? Προσέξτε να δείτε, όταν μιλάμε για πρωινό και πάντα θα επιμένω για ένα πλήρες γεύμα, δηλαδή και ας πάρουμε τα δημητριακά πρωινού, που για μένα προσωπικά είναι δηλαδή η πιο εύκολη λύση και που με αυτόν τον τρόπο εκπαιδεύεις και τα παιδιά αργότερα, όταν και αυτά θα τρέχουν πανικόβλητα όπως οι περισσότεροι, να έχουν συνηθίσει αυτή την πολύ απλή λύση. Το καλύτερο πρωινό βάζω γίνεται αμέσως, σε ένα μπολάκι βέβαια, γάλα δημητριακά, επιλέγω δημητριακά ολικής άλεσης πλούσια σε βιταμίνη B, αν είναι δυνατόν να είναι ενισχυμένα σε σίδηρο και βιταμίνη C, γιατί ο σίδηρος έχει να κάνει και με το αιμοποιητικό σύστημα αλλά και με τις ικανότητες του εγκεφάλου. Να είναι εύστροφο το παιδί, να έχει ένα ψηλό δίκτυο νοημοσύνης. Μπορεί να επηρεαστεί μέχρι και αυτό. Οπότε στη συνέχεια, από τη στιγμή που ένα παιδί έχει καλύψει τις βασικές του ανάγκες με το πρωινό, στη συνέχεια δεν θα αναζητήσει από το κηλικείο του σχολείου που κακά τα ψέματα θα βρει ζαμπονοτυρόπιτες, λουκανικόπιτες και ντόνατς και τέτοια πράγματα. Μα και είναι αναπόφευκτο. Δηλαδή, όταν θα περάσουν 2 με 3 ώρες, δηλαδή φανταστείτε ένα παιδί που τρώει στις 10 η ώρα το βράδυ και θα πέσει για ύπνο 11 και θα ξαναφάει την επόμενη μέρα στις 2 το μεσημέρι. Πόσο τραγικό είναι. Δηλαδή, είναι το ίδιο τραγικό σαν να επιτρέψει ένα παιδί, να καπνίζει και να είσαι δίπλα να καπνίζει το παιδί. Ένα παιδί δεν μπορεί να πιει το γάλα, δεν του αρέσει το γάλα. Εγώ μικρός, ας πούμε, με μεγάλη δυσκολία το. Ναι, τις ανάγκες του ασβέστου δεν τις καλύψεις μόνο με το γάλα. Μπορείς να φας τυρί, μπορείς να φας γιαούρτι. Ας πούμε, υπάρχουν κάποια παιδιά που το πρωί δεν θέλουν να φάνε γάλα με δημητριακά. Μπορούν να πιούν το γάλα και μπορούν να τα πάρουν μαζί τους. Υπάρχουν και μπάρες δημητριακών, ολικής άλεσης που μπορούν να τις συνοδεύουν
ξαδέψουν στο σχολείο. Μπορούν να φτιάξουν γιαούρτι με δημητριακά, με φρούτα. Αλλά το ιδανικό είναι το γάλα, Θέμη μου. Και τα δημητριακά με το γάλα νομίζω ότι είναι ο ιδανικότερος. Είναι η εύκολη λύση. Δηλαδή, ένα παιδί μέσα σε 5 λεπτά έχει πάρει το πρωινό του, τις βιταμίνες του, το σίδηρο, τη βιταμίνη C. Πείτε μας λοιπόν το ιδανικό πρωινό. Το ιδανικό πρωινό είναι γάλα με δημητριακά, ολικής άλυσης, κατά προτίμηση εμπλουτισμένα και με σίδηρο και με βιταμίνη C, ώστε να καλύψουμε επαρκώς τις ανάγκες το πρωί. Μια μερίδα ψητή γάλα σε γιαούρτι. Για μένα προσωπικά, που είμαι και πατέρας μικρών παιδιών που τώρα έχουν ξεκινήσει, εμένα πάντα θα μου άρεσε να κόψω μισό μήλο ή μισό αχλάδι, να τους το βάλω μαζί με τα δημητριακά. Ίσως και 1-2 καρύδια για τα ω3 λιπαρά οξέα. Οπότε αυτό για τις επόμενες 3 ώρες είναι ό,τι καλύτερο. Και τέλεια. Παρατηρήσω ότι τα παιδιά που τρώνε αυτό το πρωινό πραγματικά έχουν τους καλύτερους βαθμούς, είναι τα πιο δυνατά, αντέχουν κατά τη διάρκεια της ημέρας. Οπότε πρέπει πραγματικά να το χωνέψουμε και να επιβάλλουμε και με τις δικές μας συνήθειες το πρωινό. Λοιπόν... Και πολλές φορές τα παιδιά μας κοιτάζουν και αντιγράφουν τις συνήθειές μας χωρίς να τα βλέπουμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Σουπανέα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.